Μάλιστα. Η συλλογή σου. Ανοίξε ρε ο πατέρα σου για... Δεν πιστεύω να το μαρτυρήσεις έτσι. Ω, σε παρακαλώ Σεμπάστιαν, δεν πρόκειται να με καταλάβει. Άριελ, σε βρίσκω ιδιαίτερα καταπιεσμένη. Έλα μαζί μου να σε πω σπίτι για να σε στο ρόφημα να ηρεμήσεις. Πρέπει επίσης να του κάνεις τα ματάκια σου έτσι. Πρέπει ακόμα να σου φρώσεις τα χιουλάκια σου έτσι. Είσαι ανεπίδεκτη μαθήσεως, το ξέρεις. Καλά. Είσαι και πολύ ψάρι. Άριελ, άκουσέ με. Ο κόσμος εκεί πάνω έχει το μαύρο του το χάλι. Η ζωή εδώ κάτω είναι καλύτερη από οτιδήποτε εκεί πάνω. Το χλωμό είναι το χορτάρι από το πράσινο του βίντου. Για ένα όμορφο παλικάρι φεύγεις για να πας αλλού. Μα γιατί να ανοιχθείς την πλάση μες στα βάθη του ωκεανού. Η ζωή σου θα τη χαλάσει ένα φλέντου γλυκού νερού. Λαλαλαλα κάνε μια αναργή κι όλα τα άλλα σου φίλε με ένα πλοφί. Σαλαλαλα πες μια αναφορμή να αλλάξεις τη ζωή σου με ένα πλοφί. Σαλαλαλα κάνε μια αναργή κι όλα τα άλλα σου φίλε με ένα πλοφί. Ώστε εσύ είσαι το ανθρωπάκι. Τρέλα. Πιο μεγάλη από τη δική σου δεν γίνεται. Άσε με κάτω. Μου ξυθύρισαν στο βασιλικό μου αυτάκι. Πάρε μια μπανάνα. Ότι θέλεις να μείνεις εδώ στη ζούγκλα. Να μείνω στη ζούγκλα φυσικά. Μπράβο. Και ο τρελάρας ο Λούι παπαντού μπέι παπαντού. Εγώ δηλαδή θα τα κανονίσω. Είμαι ο πρώτος στο χωριό της ζούγκλας VIP. Εδώ στην κορφή δεν πάει πιο κει και γάπου με ενοχλεί. Κουστάρω να μου ανθρωπάκι στην πόλη να βρεθώ. Φαρδιά να την αράξω και να μην ξακουνηθώ. Σαν πονηρή μάη μου. Έχει ένα φως στη ματιά, νιώθω μια αγάπη στη καρδιά. Σαν με κοίτα, κάτι ζεστό, μαγευτικό. Κάτι έχει γίνει και αλλάξαμε κι οι δυο. Ποιος είσαι και τι θέλεις εδώ μέσα? Ναι, χάθηκα στο δάσος και... Να το ξέρεις, δεν είσαι πρόσθετος εδώ. Συγγνώμη. Τι κοιτάς έτσι, ε? Τίποτα. Ήρθες και εσύ να δεις από κοντά το τέρας. Σας παρακαλώ, δεν είχα τίποτα κακό στο νου μου. Έφταγε να μπορώ ένα μέρος να βολευτώ. Ένα μέρος να βολευτείς. Όχι. Τότε, να πας να τον βρεις. Τι πες? Σε ελευθερώνω. Μπορείς να πας όπου θες. Πάρ' τον μαζί σου. Να έχεις κάτι να κοιτάεις πίσω εδώ. Να με θυμάσαι. Θα γίνεις καλά. Είμαστε πια μαζί. Όλα θα φτιάξουν, θα δεις. Τουλάχιστον μπορώ. Και σε βλέπω. Για τελευταία φορά. Σου είπα να καθίσεις μαζί μου να φάμε! Κι εγώ σου είπα όχι. Καλύτερα να πεθάνω από την πείνα. Δεν λοιπόν όπως θες! Πέθανε από την πείνα! Αφού δεν θα φάει μαζί μου, τότε δεν θα φάει καθόλου! Ηλίθι! Σκέψου το μόνο μέρος που πάντα ήθελες να δεις. Τώρα, δες το με τα μάτια του μυαλού σου. Και νιώσε το στην καρδιά. Δεν είμαι τέρας. Είχα πολλά το ομολογώ. Της μοίρας μου τα αφεντικό. Πότε δεν είχα την ανάγκη κανενός. Τώρα είμαι στο κενό. Αν και έχει φύγει δίχως τύψεις και ενοχές, μες στην καρδιά μου ζει. Ξέρω πως δεν θα μ' αφήσει.
κάτι θα τη φέρει εδώ. Θα είναι η έμπνευσή μου σοκιά. Ποιος έβαλε το σινεματάριό μου εδώ? Τι κάνεις, Ρέξ? Φοβήθηκες? Πες μου αλήθεια. Παραλίγο να φοβηθώ αυτή τη φορά. Προσπαθώ να γίνω τρομακτικός, αλλά δεν μου βγαίνει. Νομίζω ότι απλά γίνομαι ενοχλητικός. Τι είναι πια? Μας έπριξες! Όχι, όχι! Είναι ιδιός, αφρε, τώρα δεν θα μάθουμε τι είναι. Θα θαλάσσωσες, ρε. Όχι, όχι, ανάποδα, ανάποδα. Ναι, όχι, δεν μ' αρέσουν οι καυγάδες. Θέλουμε κι άλλες μαϊμούδες. Δεν έχουμε άλλες. Άδειασε το βαρέλι. Μπάζει, μαϊμούδες, τζίφος! Καταστρώνουμε καινούριο σχέδιο! Μείνε ήσυχος! Έχω ωραίο χαλίκι, τιμή του καλή. Θα σε πάει όπου θες και θα ζήσεις στιγμές και βραδιές μαγικές κι είναι νύχτες. Αραβιγέ! Buongiorno, Boots! Θέλεις το πρωινό σου, ε! Εντάξει! Τα αφεντικό σου έχει κρατήσει μερικά νόστιμα κούκαλα! Πάσα το πρωινό από αριστερά! Ωραία απόκρουση! Εντάξει! Enjoy! Ο Boots λέει ότι θέλει δύο σπαγκέτι εσπεσιάλε με πολλούς πολλούς κεφτέδες. Τόνι, τα σκυλιά δεν μιλάνε. Εμένα μου μίλησε. Εντάξει, μίλησε σε σένα. Εσύ είσαι τα παιδικό. Μαμα μία, τι τραβάω, καημένος.